Γεια! Ανιό. Hello! Hello. Ο αχαίροντας. Ποταμός από τα κλάματα που θα ρίξουμε σε λίγο. Βγήκε. Λοιπόν, βγήκε πριν από λίγα λεπτά και ήδη κλαίμε. Είμαστε σε μια φάση. Ήδη είμαστε. Κρατηθήκαμε. Είναι το πιο σημαντικό. Δεν ακούσαμε τραγούδι καθόλου. Δεν είδαμε χορογραφία. Εγώ τουλάχιστον. Είμαι σε μια φάση, τι θα δω. Περιμένω να με απολαύσετε και να τους απολαύσουμε μαζί. Μία εβδομάδα κάναμε υπομονή για σήμερα. Λοιπόν, σε έτοιμο. Είμαι πανέτοιμη. Είστε? Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Ξαναπάτα το. Πάτα το play τουλάχιστον. Ξεκίνησε. Δεν το δυναμώσω. Λίγο. And action. 33. Φοβάμαι. Wow. Α, είναι το τρέι. Κοίτα μας. Πες μας αυτό. Κάποιος την έφαγε από πίσω, το δες. Ναι, ο Βι. Δεν τον είδες. Όχι, πες μου ότι τους έχουν πιστούς. Τους έχουν απαγάγει, λες. Ποιος είναι αυτό? Ασούκα πρέπει να είναι. Όχι, ο Ραπ. Δεν περπατάει έτσι ο Ραπ. Ο Ραπ είναι. Ο Ραπ είναι. Ο Ραπ είναι. Θα σε πιστευτώ γιατί ξέρεις τα φώδια του. Ναι, αγάπη μου. Όχι, μόλις κόλλησε! Όχι, εντάξει, έλα. Και μόλις κόλλησε. Μαλάκα θα του σπάσω. Εγώ να δεις. Σταμάτα το βίντεο. Σταμάτα κάτω. Ξανακόλλησε. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Βάρα παύση. Βάρα παύση. Λόγω τεχνικών δυσκολιών, τα σπάσαμε όλα εδώ πέρα γιατί κόλλησε το ίντερνετ και θα το ξαναδούμε. Πάμε τώρα. Μη. Πάλι ταράζομαι όμως. Πόσες χιλιάδες φορές έχω δει αυτό το intro και κάθε φορά είμαι έτοιμη να κλάψω. Εγώ ήδη τι λέω. Πάλι φυσικά. Έχω τα δικά μου. Δες το βίντεο. Α, ναι, ο Βι είναι. Έλα αγάπη μου. Αλλά ο Cookie τραβάει. Fuck! Νομίζω σκόνταψε. Μου θυμίζει λίγο Game of Thrones, πότε θα πετάμε Not Today. Ωραία. Το έχουμε δει. Αμάτα μωρέ. Βλέπω τώρα. Κλάψε. Αχ, κοίτα πως περπατάει. Και μετά μου λέτε εμένα. Μόνο εσύ βλέπεις το πώς περπατάει. Κοίτα πως περπατάει. Περπάτα. Αχ. Ναι. Φτιάχνει και το μπουφάν. Κοίτα τώρα. Αλλά πόσο του πάει στο μαλλί. Όταν ψάχνω να μάθω τη χορογραφία, αυτό λίγο αυτό το κομμάτι. Ο Τζίμι. Ναι. Και ο Τζέικο πίσω. Ναι. Κλασικά. Ναι. Δεν το πιστεύω. Με κατρέμω. Είναι τέλεια. Επιτέλους. Όλοι μου. Δεν πάει.
Όντως είναι σαν το Fire Puppets. Εγώ στο έλεγα ότι θα την έχουν στο χορογραφία. Βασικά μου θυμίζει. Πω! Δεν μπορώ. Έτσι κι άλλο κοντινό. Αχ, Θεέ μου. Τελικά τι είναι μαζί τους. Πρέπει να όλοι μαζί. Πάντως ο Β' έχει μείνει πίσω τα εμβόλια. Πρέπει να είναι μόνο dance τέτοιο. Ναι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Και βλέπεις το Σούκα να κουνιέται. Δεν βλέπεις ποτέ το Σούκα να κουνιέται. Όχι, και στο... Έλα. Τέλειο. Και καλά χορεύουνε στον ουρανό. Τι ωραίο που έχω εδώ και δεν θα έρθει από κάτω. Είναι απίστευτη. Ο νέος είναι σαν πάγος βασικά. Έτσι να δείχνει. Όχι, τρόμαξε, κάτι συμβαίνει, κάτσε. Άλλοι πέσαν όμως. Να, πέσαν όλοι. Ο Τζιμ, εντάξει. τώρα μου μπροστά μου, πάτε τα. Το γεγονός και ότι η ώρα κουνιέται χωρίς να έχει πρόβλημα. Νομίζω Χωρίς να το είναι... σπάει όλα γύρω. Μη το... Το είδες το χαμόγελο έτσι, ελπίζω να το είδες. Λοιπόν, καλά. Και τρέχουνε και σε πάγο, αφού δεν έχουν λυθεί. Μαλάκα πώς είναι. Δεν ξέρω. Ολόκληρος στρατός, άρμη εντελώς. Τι τελείωσε. Όχι. Αυτό ήτανε. Τελείωσε και μην μιλάμε. Μόνο. Βάρα παύση. Αυτό ήτανε. Αυτό ήτανε. No, today. Όχι, θέλω κι άλλο. Αυτή τη φορά θέλω κι άλλο. Στο Spring Day μου άρεσε. Αυτό τώρα θέλω κι άλλο. Πραγματικά νιώθω την ψυχή μου. Έδειχνε μόνο ραπ σήμερα. Κακούκι κάπως. Ο Κούκι βασικά τάσπασε. Τον έβαλαν leader σε αυτή τη χορογραφία. Απίστευτο. Το παιδί είναι φοβερός ρε φίλε. Απίστευτο. Βασικά βάζανε και τώρα. Μπορείς να πεις γιατί συνέχεια. Δεν το πιστεύω, θέλω κι άλλο. Πού είσαι ραπ. Καληνύχτα. Το θέμα είναι ότι εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει. Αυτοί ήταν μαζί τους. Και ποιος πυροβολούσε. Βασικά. Today we fight. Fight who? Today we... Εσύ μου έχεις πει κάτι για το We Fight. Τι στην σου είχα Κορέα. πω? Το fighting δεν είναι. Fighting. Τέλος πάντων. Εμένα μου άρεσε. Και εμένα μου άρεσε. Συγχαρητήρια βρε παιδάκια. Δεν νομίζω να βγάζανε κάτι που να μην μ' αρέσει. Ισχύει. Και Αλλά αυτή να- τη φορά με αφήσατε με κενό. Αυτή τη φορά με αφήσατε. Τραβάει. Το Ono Today ήταν πολύ καλύτερο. Το Spring ήταν το αναμενόμενο σαν το I Need You, σαν το Butterfly. Αλλά αυτό ήταν. Τέλος πάντων, να σου πει το τέτοιο. Δεν έκλαψα. Έκλαψα που τελείωσε, που το καταλάβαινα ότι τελειώνει. Φίλε, εντάξει. Ήταν πολύ λίγο. Τώρα συμφωνώ. Ήταν πολύ λίγο. Στο Spring δεν μου άφησε κενό. Μου άρεσε έτσι το plot. Στο Not Today με ενόχλησε απίστευτα. Τελείωσε. 4.50. Περισσότερο κράτησε το Spring από αυτό. Θα με τρελάνε. Κοίτα, αυτό ήταν ξεκάθαρα Χορευτικό. Ναι, εντάξει, το dance ξέραμε version. αυτό. Το περιμέναμε. Αλλά πω. Εγώ και το βάσανο που τράβηξα χθες. Να προσπαθώ να μάθω τη χορογραφία χωρίς να ακούσω το τραγούδι. Ήτανε επώδυνο το λιγότερο. Το γεγονός ότι πραγματικά με πιάσαν απροετοίμαστη. Τι ωραίο και ο Τζίμι. Ο Τζίμι, γιατί. Με δερμάτινα. Γιατί? Τους είδες με τα δερμάτινα. Απίστευτη με τα δερμάτινα. Είμαι ένα BTS τρας. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, αναγνώρισα τα ρούχα του.
Έχω χάσει τα λόγια μου. Σαρδά. Του Illustrator. Φωτο concept εννοώντας πάντα. Νομίζω πως Είμαστε λίγο στραμμένες. σίγουρα έχουμε χάσει την ψυχή μας. Την έχουμε πουλήσει. Δεν έχουμε λόγια. We have no soul. We have no words. Εμένα ήταν το πρώτο μου comeback, μπορώ να πω, και δεν ήταν κακό. Μου άρεσε που περίμενα 3 μήνες. Μου άρεσε που περίμενα μόνο 3 μήνες. Εγώ τι να πω. Today we fight, not today we fight. Wow. Και να θέλω. Αυτά τα λόγια μ' αγγίζουν. Εδώ ρε φίλε, εδώ. Εδώ μ' αγγίζετε. Και να θέλω να μην σας ακούω. Τι γίνεται. Αυτό ήταν το reaction βίντεο από εμάς. Μέχρι την επόμενη φορά. Θεέ μου. Φιλιά. Ανιώ. Bye.